Γεια σας φίλοι μου καλοί. Πέρασε πάλι η εβδομάδα, φάγαμε ζυγούρι στη Λαδόκολα, ακούσαμε και τα σχολιανά μας από κάποιους χορτοφάγους, φάγαμε φασολάδα στα ξύλα βρασμένη και τώρα ήρθε η ώρα να φάμε και το γλυκάκι μας. Και επειδή όλους μας αρέσουν τα μήλα και βλέπω πόσο πολύ αγαπάτε βίντεο που έχει μέσα μήλο η συνταγή, θα σας φτιάξω σήμερα πάλι μία παρόμοια όπως τα μπακλαβαδάκια με τη γέμιση μήλου. Για πάμε! Έχω βάλει χυμό μήλου στην κατσαρόλα, 2,5 κούπες. Αυτή η κούπα που βλέπετε παίρνει μέσα 200 ml χυμό μήλου, που σημαίνει ότι εδώ έχουμε 500 ml, μισό λίτρο. Δεν σας το είπα, θα σας κάνω ρεβανί ή ραβανί, όπως θέλετε, με μήλο και με χυμό μήλου θα γίνει και το σιρόπι. Πάμε να κάνουμε πρώτα το σιρόπι. Θα βάλουμε το μήλο στη φωτιά, θα προσθέσουμε τη ζάχαρη. Επειδή το μήλο είναι ήδη γλυκό, δεν θα βάλω πάρα πολύ ζάχαρη. Αν κανονικά εδώ θα έπρεπε να βάλω 2 κούπες, θα βάλω μόνο μία, ήτι 175 γραμμάρια. 500 γραμμάρια χυμός μήλου, 175 γραμμάρια ζάχαρη. Θα προσθέσουμε το χυμό από μισό λεμόνι, το ξύσμα από μισό λεμόνι, ή μάλλον τη φλούδα από μισό λεμόνι, και ένα ξυλάκι κανέλας. Μόλις αρχίζει και χοχλάζει, θα βράσουμε σε μέτρια φωτιά για 5 λεπτά. Από αυτό το σημείο και μετά μετράμε 5 λεπτά. Τα 5 λεπτά έχουν περάσει, κλείνουμε το μάτι και το αφήνουμε να κρυώσει τελείως. Κόψουμε τα μήλα πρώτα στη μέση, μετά στα 4. Αφαιρούμε το εσωτερικό μαζί με τα κουκούτσια και μετά τα κόβουμε πάλι στη μέση, δηλαδή τα κάνουμε σε 8. Έτσι. Τώρα αυτό μπορούμε να το κάνουμε και στα 3. Έτσι, τέτοιες φετούλες θέλουμε. Τώρα εγώ έκανα 3 μήλα, όσες χρειαστούν, θα δούμε μετά πόσες θα πάρει. Τις βάζουμε στο νερό με λεμόνι για να μην μαυρίσουν, ώσπου να τελειώσουμε και τις υπόλοιπες. Εδώ βλέπουμε όλα τα υλικά για το ρεβανί μας. Σε πρώτη φάση θα ρίξουμε στον κάδο του μίξερ τα αυγά. Τώρα αν θέλετε να το κάνετε πιο αφράτο, τα χτυπάτε και χωριστά τα ασπράδια από τους κρόκους. Αλλά δεν νομίζω να είναι απαραίτητο. Θα ρίξουμε και τη ζάχαρη και θα τα χτυπήσουμε μέχρι να αφρατέψουν και να ασπρίσουν τα αυγά. Σιγά σιγά στην αρχή να μην γίνουμε χάλια, αλλά πρέπει να το βάλουμε πρώτα στο ρεύμα. Για να δουλέψει θέλει ρεύμα. Αν δεν έχετε μίξερ με κάδο, την ίδια δουλειά κάνει και το μίξερ χειρός. Δεν υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα. Τώρα θα ρίξουμε μέσα τα υπόλοιπα υλικά. Θα ρίξουμε το χυμό του μήλου, 2 βανιλίνες, θα ρίξουμε το αλεύρι και το σιμιγδάλι. Φυσικά και το μπέικιν. Αφού έχουν αφομοιωθεί όλα τα υλικά, όμορφα και ωραία, το σταματάμε και είμαστε έτοιμοι να το ρίξουμε στη φόρμα και να ψήσουμε. Θα βουτυρώσουμε καλά ένα πυρέξ ή οτιδήποτε άλλο
σκεύος θέλετε μέσα να το ψήσετε, τις διαστάσεις θα σας γράψω σε λίγο. Καλό βουτύρωμα, έτσι, πάρα πολύ ωραία. Θα ραδιάσουμε τα μήλα πάνω σε χαρτί κουζίνας να μην έχουν τόσα πολλά νερά. Θα ρίξουμε πάνω στο βούτυρο καστανή ζάχαρη. Πώς βάζουμε πάνω στο βούτυρο αλεύρι για να μην κολλάει, εδώ θα βάλουμε ζάχαρη καστανή, μία στρώση. Νομίζω πως φτάνει. Έτσι. Θα πάρουμε τώρα και θα ραδιάσουμε τα μιλαράκια στη σειρά. Ακριβώς 3 μήλα, ίσα ίσα. Θα ρίξουμε τώρα από πάνω μία γενναία στρώση καστανή ζάχαρη. Φτάνει. Επίσης θα πασπαλίσουμε κανέλα. Του πάει η κανέλα γιατί και το σιρόπι είναι από χυμό μήλου, δεν είναι από νερό. Οπότε θα του βάλουμε εδώ λίγη κανελίτσα. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις και τώρα θα ρίξουμε από πάνω το μείγμα που φτιάξαμε για το ραβανί. Πώς πέφτει. Θα το κουνήσουμε λιγάκι να καλύψει όλα τα κενά, γιατί έχουμε και τα μήλα κάτω. Και πάμε για το φούρνο. Θα σας πω σε πόση ώρα έχει ψηθεί. Δεν ξεχνάμε να κάνουμε και τη δοκιμή με το ξυλάκι. Αν βγαίνει το ξυλάκι στεγνό και δεν κολλάει, είναι έτοιμο. Μόλις βγήκε, έμεινε μέσα στους 180 αντιστάσεις για 33 λεπτά ακριβώς. Σχεδόν καθ' όλη τη διάρκεια του ψησίματος το είχα σκεπασμένο με μία κόλλα αντικολλητικού χαρτιού. Έτσι, για να είμαστε σίγουροι, θα κάνουμε τη δοκιμή με το ξυλάκι, βυθίζοντας το στο κέντρο πάντα, και αν το βγάλουμε και είναι καθαρό και δεν κολλάει τίποτα, έχει ψηθεί. Και για να μην καθυστερούμε, όπως είναι τώρα καυτό το γλυκό, θα του ρίξουμε το παγωμένο σιρόπι. Λίγο. Θα το βαπτίσουμε. Τι ωραία. Το ωραιότερο πράγμα είναι το σιρόπιασμα. Να βλέπεις το γλυκό και να απορροφάει το σιρόπι. Πω. Αρκεί να μην έχει ζάχαρο. Άμα έχει ζάχαρο, όλα δύσκολα. Τι ωραία που το ρουφάει. Να και το ντεκόρ. Ορίστε και το ντεκόρ. Αυτό τώρα θα το αφήσουμε με την ησυχία του να πιει όλο το σιρόπι, να δέσουν οι γεύσεις μεταξύ τους, το σιρόπι με το χυμό του μήλου.
Τι γλυκάρα πάλι θα βγει αυτή, τι γλυκάρα. Τώρα μπορούμε να το ρίξουμε όλο πάνω. Μην το φοβάστε, είναι μετρημένο, θα το πιει όλο. Αυτό θα το πιει και εμείς θα το τρώμε. Τέλειο. Τέλειο. Το αφήνουμε σε θερμοκρασία δωματίου να κρυώσει μέχρι αύριο για καλύτερα αποτελέσματα. Αν δεν αντέχετε, αφήστε το τουλάχιστον 2-3 ώρες. Για να δούμε το αποτέλεσμα. Αφράτο μου φαίνεται. Κάτω αισθάνομαι και τα μήλα στο μαχαίρι. Τέλεια σιροπιασμένο, τέλεια. Αφράτο. Τέλεια σιροπιασμένο, χωρίς να τρέχουν τα σιρόπια. Το μιλαράκι από κάτω. Για πάμε. Πού να μιλήσω τώρα. Λοιπόν, έκανε φανταστική δουλειά το μήλο και το σιρόπι από το χυμό του μήλου με μια πολύ ελαφριά γεύση λεμονιού από το ξύσμα και από το χυμό του και η ανεπανάληπτη γεύση του μήλου σε συνδυασμό με το ραβανί έγινε κάτι τελείως διαφορετικό που σας το συνιστώ οπωσδήποτε. Όπως αγαπήσατε τα μπακλαβαδάκια του μήλου, έτσι θα αγαπήσετε και αυτό το γλυκό. Ένα κομματάκι. Ένα κομματάκι. Γεια σας φίλοι μου, να είστε καλά ως την επόμενη εβδομάδα.